Γι' αυτό με περίσσια δραστήτητα ο Υπουργός Γεωργιάδης γυρνά όλο αυτό το διάστημα από κανάλι σε κανάλι, από ραδιόφωνο σε ραδιόφωνο και διαφημίζει το νέο έκτρωμά του ως ότι καλύτερο υπάρχει για τους εργαζόμενους. Στην πρώτη συνεδρία της Επιτροπής στη Βουλή είπε ότι οι καημένοι βιομήχανοι δεν βρίσκουν ειδικευμένους εργαζόμενους. Γι' αυτό, λέει, φέρνει την έκτη μέρα. Ακόμα δεν δίστασε να πει ότι το νομοσχέδιο του είναι σωστό και δεν υπάρχουν αντιδράσεις από τα σωματεία που υπάρχουν στους χώρους δουλειάς. Υπουργέ Γεωργιάδη, είσαι μεγάλος ψεύτης και πολιτικός απατεώνας. Γιατί οι βιομήχανοι που δεν βρίσκουν ειδικευμένο προσωπικό είναι γιατί δεν πληρώνουνε, γιατί δεν ψάχνουν για εργαζόμενους, αλλά ψάχνουν για σκλάβους. Τους διευκολύνεις ώστε να διευρύνουν την παραγωγή, τα κέρδη τους και να μην κάνουν νέες προσλήψεις. Ανησυχείτε όλοι σας ότι αν συμβεί αυτό, η ανεργία θα πέσει κάτω από το 10% και θα αναγκαστείτε έστω και τότε να επαναφέρετε τις κομμένες τριετίες στους εργαζόμενους που εσείς με τα υπόλοιπα αστικά κόμματα το 2012 ψηφίσατε και τις κόψατε. Όμως δεν χορταίνουν